Συμφωνία για την παραχώρηση των ακινήτων του νερόμελου της Κρίας στο Δήμο εναντί συμβολικού αντιτίμου και ταυτόχρονα νομική διεκδίκηση της δωρεάν παραχώρησης για πολιτιστική χρήση διαπραγματεύεται η νέα Δημοτική Αρχή με την ΕΤΑΔ σε αντίθεση με την ξεκάθαρη, επικαιροποιημένη, ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Λεβαδέων τον Οκτώβριο του 2021, η οποία μιλούσε για νομική και πολιτική διεκδίκηση της δωρεάν παραχώρησης των ακινήτων. Εμείς πάμε βήμα-βήμα στις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου, στις αποφάσεις που παίρνει τον 7ο του 20 και τον 10ο του 21, που κατέληξαν μετά το 21, από κύριε, μακρόχρονη ήταν επικαιροποίηση. Σε τι, το 21, προσέξτε, το 21, σε τι, να γίνει εκπόνηση πολιτιστικής μελέτης, πολιτιστικής αξιοποίησης του νερόμιλου, ώστε με αυτό το όπλο να πάμε και να διεκδικήσουμε την πλήρη παραχώρηση, έτσι, του ακινήτου για πολιτιστικούς σκοπούς. Τον Χατζηδάκη τον έχετε ρωτήσει? Τον κύριο Χατζηδάκη... Γιατί δεν έχει καμία σχέση η ΕΤΑΒ. Δεν θα... Καμία σχέση. Έχει απόλυτη... Μόνο πολιτική βούληση. Όχι. Και εδώ... Όχι. Αυτό, είναι στο... αυτό είναι μια παλιά ιστορία. Έχουμε πάει σε νεότερα επεισόδια. Μάλιστα. Εδώ πρόκειται πλέον για συνομιλία του Δήμου με την ΕΤΑΒ. Και σας λέω, δεν μπορώ να πω περισσότερο, ότι είναι σε πολύ καλό δρόμο να πάμε σε αυτή την προοπτική που λέμε. Σύμφωνα με τον Δημήτρη Καραμάνη, οι διαφορές με τη διαπραγμάτευση της προηγούμενης Δημοτικής Αρχής στα Γκαλέκα έγκυται τόσο στο ύψος του αντιτίμου παραχώρησης των ακινήτων, το οποίο ο ίδιος προσδιορίσε στα 300 με 500 ευρώ εναντί της τελεσυγγραφικής πρότασης των 2.200 ευρώ της ΕΤΑΔ την προηγούμενη αυτοδιοικητική περίοδο, όσο και στο περιεχόμενο της νέας πολιτιστικής μελέτης που ανατέθηκε από τη νέα Δημοτική Αρχή και βρίσκεται στο στάδιο της ολοκλήρωσης. Ακούστε, αν μιλάμε για αντίτιμο, δεν μιλάμε σε καμία περίπτωση για αντίτιμο στην τάξη του 2.200 ποσό. Μιλάμε για συμβολικό αντίτιμο. Έτσι, εκεί θα έρθουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο. Το συμβολικό που θα το προσδιορίζετε εσείς. 300 ευρώ. 300 ευρώ. 500 ευρώ. Είναι παράλληλα με αντίτιμο και η νομική διαδικασία προκειμένου να παραχωρηθούν ατελώς στο αυτό, Δήμο για χρήση. Και σε αυτό, κύριε Μαρτζάνη, πάλι το Δημοτικό Συμβούλιο θα αποφασίσει. Πολιτιστική μελέτη, η οποία όμως ακυρώνεται εν τη γενέση της, καθώς σύμφωνα με τον Δήμαρχο Λεβαδέων έχει ήδη προδιαγραφεί η χρήση του παλιού εστιατερίου του Νερόμηλου πριν κάνει σχετική μελέτη παρουσιαστεί και κυρωθεί από το Δημοτικό Συμβούλιο Λεβαδέων. Βρήκαμε, λέει, μια μελέτη αποτύπωσης του πολιτιστικού αποθέματος. Εντάξει. Ξέρετε τι αυτό. Θα μπορούσε να ήταν... Ήταν μια έκθεση ιδεών που πληρώθηκε 37.200 για να μιλάμε πάλι για κατασπατάληση χρήματος και το τι είναι. Λοιπόν, μισό. Όχι. Θα αναγκαστώ να επανέλθω εδώ. Να επανέλθετε. Να επανέλθετε όσο θέλετε. Γιατί και η δική σας μελέτη μπορεί τα ίδια χαρακτηριστικά να έχει με τη μελέτη. Ακούστε, αυτό είναι το μπορεί. Εγώ θα σας πω τι είναι η μελέτη. Αν τη φέρετε κατά την παράσταση, αντιπαράθεση μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, προκειμένου να διαπιστώσει κάποιο αν είναι επιχείρημα στη διεκδίκηση ατελώς. Αυτό ακριβώς θα κάνω. Γιατί στη μία περίπτωση έχουμε ένα τόσο χοντρό φυλάδι που μας πληροφορεί. Όπως δεν λέει τίποτα. Όχι. Λέω για τη μελέτη του κύριου Νταγκαλέγκα. Ότι μας πληροφορεί ότι έχουμε τον Όσιο Λουκά και τους Μηνύες και το Μουσείο της Χερόνιας. Χαίρομαι πολύ, το ξέρουμε όλοι. Αυτό είναι η μελέτη του κύριου Νταγκαλέγκα. Ενώ η μελέτη που ολοκληρώνεται τώρα σε χρόνο ρεκόρ, έτσι, σε χρόνο ρεκόρ για μελέτη και με ελάχιστα χρήματα, τι κάνει, δίνει τρεις διαφορετικές εκδοχές για αξιοποίηση του εστιατορίου, του πρώην εστιατορίου του Νερόμηλου και όχι του συνεδριακού ή του ισόγειου που είναι καθορισμένες οι χρήσεις τους, έτσι, για το τι μπορεί να γίνει και να έχει πολιτιστικό περιεχόμενο η δράση. Μάλιστα, εμείς έχουμε προδιαγράψει τι θα κάνουμε εκεί. Εκεί θα εκθέσουμε κατά πάσα πιθανότητα, και αν είναι τεχνικά εφικτό, την εικονική πραγματικότητα για τον Τροφόνιο.